Έρχεται για τα τόσα καλοκαίρια που μας φύγαν από τα χέρια. Με νοσταλγικές διαθέσεις, με ξεχωριστά τραγούδια. Πέρασες τόσες βροχές για να έρθεις σε μένα. Η Βεντέτα Μίνι Καμπαρέ υποδέχεται τον Δάκη σε ένα ιδιαίτερο πρόγραμμα Nostalgique. Τόσα καλοκαίρια μου είχαν φύγει από τα χέρια. Για 2 Σάββατα, 8 και 15 Μαρτίου, Nostalgique με το μοναδικό Δάκη. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Ένας ουρανός πάντα φωτεινός, ένας ουρανός μαστεριά. 8 και 15 Μαρτίου στη Βεντέτα Μίνι Καμπαρέ, Εθνικής Αμήνης 3. Τηλέφωνο κρατήσεων 2310 234 973. Έναρξη στις 10. Μίλα μου, ναι, μίλα μου.